Λέγομαι Μπράτης Νίκος, είμαι εξειδικευμένος ρομποτικός και λαπαροσκοπικός χειρουργός. Συνεργάζομαι με τον κύριο Κυριάκου περίπου 3 χρόνια τώρα και με μεγάλη χαρά και ενθουσιασμό δέχτηκα την πρόσκληση και πρόκληση να συμμετέχω σε αυτό το workshop, το οποίο είναι το πρώτο Advanced Urology Robotic Workshop το οποίο γίνεται στην Ελλάδα. Είμαι πάρα πολύ ενθουσιασμένος γιατί η φιλοσοφία που θέλουμε να βγάλουμε είναι κάτι το οποίο στο εξωτερικό είναι κανόνας, ενώ στην Ελλάδα ακόμα είμαστε ένα κλικ πιο πίσω, και είναι η εξωστρέφεια της γνώσης, η οποία μπορεί να υπάρχει παντού, αλλά υπάρχουν κάποιες συγκεκριμένες κλινικές δεξιότητες οι οποίες θέλουν υποστήριξη, και χαίρομαι πάρα πολύ γιατί φαίνεται από την ανταπόκριση των συναδέλφων που συμμετείχαν σε αυτό το workshop που τελειώνει σήμερα, ότι υπάρχει ενθουσιασμός, υπάρχει διάθεση, υπάρχει όρεξη, και αυτό μας κάνει και εμάς να θέλουμε να προσπαθήσουμε ακόμα περισσότερο, να το κάνουμε θεσμό, να το οργανώνουμε κάθε χρόνο, να το εμπλουτίζουμε, να το διανθίζουμε με καινούργια πράγματα, και με την υποστήριξη της εταιρείας στο IEL Academy να μπορέσουμε να δώσουμε ό,τι μπορούμε και εμείς από τη γνώση και την εμπειρία μας σε νέους συναδέλφους και να δημιουργηθούν νέες και μεγαλύτερες ομάδες στο μέλλον.